Το λιμάνι του Πειραιά είναι η νότια πύλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης στη Μεσόγειο. Η όψη του λιμανιού τα 2 τελευταία χρόνια άλλαξε ριζικά. Η κινέζικη Κόσκο αγόρασε τη διαχείριση του προβλήτα νούμερο 2 για 35 χρόνια. Ποιο θα είναι το μέλλον, πόσο υποφελήθηκε η Ελλάδα, τι σημαίνει για την Ευρώπη η παρουσία του κινέζικου γίγαντα στα νότια σύνορά της, το Europal TV πήγε στο ελληνικό λιμάνι. Να γίνει ο Πειραιάς η Σιγκαπούρη της Μεσογείου. Αυτή είναι η φιλοδοξία της Κόσκο και τα 2 τελευταία χρόνια εδραιώνει τις επενδύσεις στο ελληνικό λιμάνι. Ο Captain Fu Chengqiu είναι το μεγάλο αφεντικό. Πόσο σημαντικός είναι ο στρατηγικός ρόλος του Πειραιά για την Κόσκο? We are long time study because we are think the port of Piraeus is very important as the hub because they are the very good location from Far East to Mediterranean to European. Τα 2 τελευταία χρόνια ο χορός στο κοντέινερ στο δεύτερο προβλήτα δυνάμωσε. Νέοι πελάτες, αύξηση της διακίνησης, μεγαλύτερα πλοία. Το 1/5 περίπου των κοντέινερς που φτάνουν στον Πειραιά αφορούν την ελληνική αγορά. Τα υπόλοιπα προορίζονται για άλλον, κυρίως ευρωπαϊκό πρόδοσο. It's all the 20 biggest shipping line call to this terminal. Σήμερα το λιμάνι χωρίζεται στα 2. Εδώ είναι τα σύνορα. Από τη μια πλευρά η Κόσκο, από την άλλη ο Όλπ. Η εγκαθίδρυση της Κόσκο δεν ήταν εύκολη. Παραμονές της υπογραφής, οι λιμενεργάτες ζητούσαν την ακύρωση της συμφωνίας. Costco gave them good chance. Costco is their future. Costco stay here. They are looked. Is the future is good for local economy. Ο Γιώργος και ο Μπάμπης εργάζονται πολλά χρόνια στο ελληνικό τμήμα του λιμανιού. Εκπροσωπούν το σωματείο των λιμενεργατών. Εμάς έχουν περικοπεί σχεδόν 35% από τα εισοδήματά μας από το 2009 μέχρι σήμερα. Παρ' όλα αυτά οι εργαζόμενοι μέσα στην Κόσκο πληρώνονται με πολύ λιγότερα μεροκάματα. Και αυτό οφείλεται στην πολιτική της Κόσκο που δουλεύει μέσα από υπεργολάβους. Το πώς δουλεύει η Κόσκο στον προβλήτα της είναι δικό της θέμα. Εμείς δεν παρεμβαίνουμε. Εμείς διατηρούμε σε δύσκολες στιγμές κρίσης όσο μπορούμε καλύτερα τις εργασιακές μας σχέσεις. Πολλά έχουν ακουστεί, αλλά τίποτα δεν έχει αποδειχθεί. Ο Δημήτρης και ο Νίκος δούλευαν στην Κόσκο μέσω ελληνικής εταιρείας. Ο Έλληνας εργολάβος τους απέλυσε. Ο λόγος? Επιχείρησαν να δημιουργήσουν σωματείο. Για στιγμή αποφασίσαμε να κάνουμε μια επιτροπή, να βοηθήσει τις καλύτερες συνθήκες εργασίας μέσα στα μηχανήματά μας, τα οποία υπήρχαν πολλά προβλήματα. Με αποτέλεσμα αυτό, μόλις μαθεύτηκε από την εταιρεία, να μας τα απολύσουν. Η παρουσία της Κίνας στην Ελλάδα στηρίχτηκε πάντα από τους Έλληνες εφοπλιστές. Ο Νίκος Βερνίκος είναι ένας από αυτούς. Έχει ρημουλκά πλοία και συνεργάζεται με την Κόσκο. Αυξήθηκε η δουλειά μας μετά στον Πειραιά, έκανε επενδύσεις, εξυγχρόνισε το στόλο των ρημουλκών, προσλάβαμε εκείνους ναυτικούς, οι οποίοι εξακολουθούν και πληρώνονται χωρίς καμία μείωση μισθών. Σήμερα η Κόσκο φτιάχνει και τρίτο προβλήτα. Ενδιαφέρεται να μεγαλώσει τις επενδύσεις στην Ελλάδα και σε άλλους τομείς. Μεταξύ αυτών και η μεταποίηση. Η εγκατάσταση της κινέζικης Κόσκο στο λιμάνι του Πειραιά έδωσε μια τεράστια όθηση στην προώθηση κινέζικων προϊόντων στο κέντρο της Αθήνας. Εδώ υπάρχει το Chinatown, ένα εμπορικό κέντρο από το οποίο γίνεται ολόκληρη διακίνηση. Το μεγάλο ερώτημα είναι κατά πόσο με μια ελαφρά μεταποίηση τα προϊόντα Made in China θα μετατραπούν σε προϊόντα Made in Europe. Αυτό είναι εύκολο. Αν προσθεθεί ένα κουμπί, για παράδειγμα, σε ένα κινέζικο πουκάμισο στην Ελλάδα, το προϊόν αποκτά ελληνική ταυτότητα. Συνεπώς, μπορεί να διακινηθεί χωρίς δασμούς σε ολόκληρη την Ενωμένη Ευρώπη. Ένα θέμα που σίγουρα για πολλούς παρατηρητές θα απασχολήσει στο μέλλον τους μηχανισμούς ελέγχου της Ευρωπαϊκής Ένωσης.